Έχει σκοτώσει ήδη μια φορά. Κάνω ξανά να τελειώνω. Ο Θεός να σας έχει γερή. Γερή και όρθια. Όσο και να ψάξεις δεν θα βρεις τίποτα. Το μέρος αυτό ξέρει να προστατεύει τα μυστικά του. Και αν βγουν ξανά έξω στο φως, θα φέρουν άλλο, μεγαλύτερο κακό. Ούτε καν να το φανταστείς δεν μπορείς τώρα. Για το ότι εκμεταλλευτήκατε την επιρροή σας ως ιερέας. Λυπάμαι πολύ, πάτερ. Τα χέρια μου είναι δεμένα. Δεν γίνονται τούτα που ζητάτε ευλογημένες. Τι θα πω στους χριστιανούς? Μην δάξετε τον άνθρωπό σας. Προσπαθεί να αφαιρέσει από πάνω του το παλιό δέρμα, έτσι ώστε να βγει το καινούριο. Ναι. Δώσε αυτό στο κορίτσι σου. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Μα γιατί δεν κοιτάζετε? Τι συμβαίνει εδώ? Δεν κοιτάζουν το όνομά μου. Γιαννούλης Χαλεπάς λέγομαι. Μέρωσε ότι εκθέτει αντίγραφα των έργων σας στην Καλά, πώς ξέρεις το όνομά μου? Μου το είπε μια γύφτισσα όταν είδε τη μοίρα μου. Μου λέει, θα πέσει από τον ουρανό ένας όμορφος άντρας. Θα τραβήξει το ξύφος του, θα καρφώσει το τέρας, θα σπάσει τις αλυσίδες και θα σε κάνει δική του για πάντα. Εδώ γίνεται μια παύση, σκηνοθετικό κόλπο, για να νομίζετε ότι τελείωσε η σκηνή. Γεια σας. Είμαι ο Νίκος Παπαθανάσης, ηθοποιός με έδρα την Αθήνα. Έχω συμμετάσχει σε τηλεοπτικές και θεατρικές παραγωγές, καθώς και σε διεθνείς συνεργασίες. Με ενδιαφέρει η βαθύτερη επικοινωνία του ηθοποιού με τον θεατή μέσα από την αλήθεια και τη σωματική έκφραση. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθείτε το showreel μου. Hello, my name is Nikos Papathanassis. I'm an actor based in Athens, Greece. I've worked in television, theater, and international film productions. Thank you for watching my showreel.